Ο κύριος Ζαχαρίας Παλιός, με τον οποίο και θα μιλήσουμε αμέσως τώρα. Κύριε Παλιέ, θα θέλαμε να σας ρωτήσουμε ποιες είναι οι δυνατότητες που δίνει το ανοιχτό πανεπιστήμιο στους φοιτητές του σε σχέση με τα άλλα πανεπιστήμια, με τα κοινά πανεπιστήμια. Ναι, γεια σας κύριε Ανώστο, εσείς. Και ευχαριστώ για τις ερωτήσεις αυτές, γιατί υπάρχουν ορισμένα πράγματα που είναι καλό να διευκρινιστούν σε σχέση με το ανοιχτό πανεπιστήμιο. Καταρχήν θα πρέπει να τονίσω ότι το ανοιχτό πανεπιστήμιο είναι απολύτως εισάξιο με τα κλασικά και οι τίτλοι που δίνει αναγνωρίζονται εξίσου όπως και αυτοί των τίτλων των κλασικών πανεπιστημίων. Η διαφορά είναι ότι τα γνωστικά αντικείμενα που προσφέρονται στο ανοιχτό πανεπιστήμιο διαφέρουν κατά τι από αυτούς των κλασικών πανεπιστημίων. Παραδείγματος χάρη, το ανοιχτό πανεπιστήμιο δεν προσφέρει νομικές σπουδές ή δεν προσφέρει ιατρικές ή αντίστοιχα γνωστικά αντικείμενα. Θα λέγαμε ότι δεν προσφέρει σπουδές που απαιτούν εργαστήρια και παρακολούθηση. Όχι, δεν είναι αυτό. Είναι καθαρά, έχει να κάνει με τα γνωστικά αντικείμενα και τον τρόπο που αρθρώνονται με τις ανάγκες της αγοράς μέχρι σήμερα. Μάλιστα. Το ακαδημαϊκό έτος 2010-2011, κύριε Παλιέ, παρατηρούμε ότι υπάρχει μια αύξηση της τάξης του 43% σε σχέση με το 2004-2005. Ποιοι παράγοντες πιστεύετε ότι συμβάλλουν σε αυτήν την αύξηση? Κύριε Κουνέλη, νομίζω ότι αυτή η τάση έχει να κάνει με βαθιά θεμελιωμένα χαρακτηριστικά της κοινωνίας μας. Ακόμα και σήμερα, παρά την σχετική παρακμή των πανεπιστημιακών σπουδών, υπάρχει μια ισχυρότερη τάση στην ελληνική κοινωνία για αυτού του είδους την απόκτηση δηλαδή πανεπιστημιακού πτυχίου. Και καμιά φορά και οι ίδιοι οι γονείς, βλέποντας τα παιδιά τους να σπουδάζουν, έχουμε το φαινόμενο να ανταγωνίζονται τα παιδιά στη μελέτη, στην έρευνα, αν θέλετε, στην προσπάθεια για γνώση. Θεωρώ ότι είναι κυρίως συμβολικού επίπεδου και όχι τόσο πολύ αποτέλεσμα μιας προσπάθειας για καλύτερη επαγγελματική τύχη. Αυτό όμως θα μπορούσαμε να το πούμε για τους προπτυχιακούς φοιτητές, για τους μεταπτυχιακούς. Με τους μεταπτυχιακούς τα πράγματα είναι λίγο διαφορετικά. Σε ό,τι με αφορά, επειδή για μεγάλο διάστημα στο μεταπτυχιακό πρόγραμμα του Ανοιχτού Πανεπιστημίου, έχουμε πολλούς εκπαιδευτικούς οι οποίοι παρακολουθούν προγράμματα μεταπτυχιακού επίπεδου στην εκπαίδευση των ενηλίκων ή στην εξαποστάσεως εκπαίδευση. Αυτό ενδεχομένως είναι αποτέλεσμα της αύξησης των επιμορφωτικών προγραμμάτων που παρατηρήθηκε τη τελευταία δεκαετία ή τις τελευταίες δεκαετίες, από το 80 και πέρα δηλαδή. Ενδεχομένως ήταν αποτέλεσμα της ανάγκης κατάλληλα εκπαιδευμένου προσωπικού για να στελεχώσει προγράμματα επιμόρφωσης που, όπως ξέρουμε, είναι πολύ δημοφιλή στην Ευρωπαϊκή Ένωση και ενδεχομένως και αναγκαία. Και εμείς βέβαια τα έχουμε χρησιμοποιήσει κατά κόρον εδώ στην Ελλάδα, όχι πάντα προς το αναμενόμενο όφελος ή το προσδοκόμενο μάλλον όφελος. Ακούστε να σας πω, το όφελος αυτό πολλές φορές ήταν κοινωνικό, δηλαδή υπερακοντίζει την απλή σχέση προγράμματος, στόχου και υλοποίηση του στόχου και κυρίως ως ένα μεγάλο βαθμό έχει να κάνει με την επαναενεργοποίηση μιας μεγάλης μέρας του πληθυσμού που θεωρείται σχετικά, ξέρετε, αποκλεισμένη κοινωνικά. Τα τελευταία χρόνια πάντως το Πανεπιστήμιο έχει αρχίσει να αξιοποιεί αρκετά τις τεχνολογίες του διαδικτύου. Βεβαίως. Με τη δημιουργία του πόρταλ που έχει φτιάξει. Έχει τεθεί σε πλήρη εφαρμογή αυτό το πόρταλ? Το πόρταλ είναι σε πλήρη εφαρμογή. Σε ό,τι με αφορά, επικοινωνώ με όλους τους φοιτητές μου μέσα από το ηλεκτρονικό ταχυδρομείο. Έχουμε επιτύχει μια πολύ άμεση επικοινωνία και αποφεύγουμε και σε πολύ μεγάλο βαθμό τη χρήση χρονοβόρων, ας το πούμε, εκτυπώσεων και δαπανιών, ακόμα και της καταστροφής αυτού του ξύλου, δηλαδή για την εκτύπωση χιλιάδων
πλέον χαρτιού. Χρησιμοποιούμε λοιπόν το ταχυδρομείο, χρησιμοποιούμε τους χώρους επιστημονικής δικτύωσης για την ανταλλαγή απόψεων, ξέρετε, συζητήσεων. Μπορούμε να κάνουμε χρήση υλικού που βρίσκεται σε ηλεκτρονικές βιβλιοθήκες και επίσης έχουμε και real-time επικοινωνία, ας πούμε, μεταξύ μας. Είναι προφανές ότι αυτά όλα τα μέσα θα βοηθήσουν στην αύξηση ακόμα περαιτέρω των φοιτητών στο Ελληνικό Ανοιχτό Πανεπιστήμιο. Αυτό είναι ευκταίο, κύριε Κουνέλη, ναι, βεβαίως. Και επίσης είναι χαρακτηριστικό πως βλέπουμε ανθρώπους 40, 50, 60 χρονών να μαγεύονται από αυτού του είδους την επικοινωνία, η οποία θεωρείται προνόμιο των παιδιών. Σωστά, και παρά της μεγάλης τους ηλικίας είναι αρκετά εξοικειωμένοι από ό,τι φαίνεται με την τεχνολογία και με αυτόν τον τρόπο εκπαίδευσης. Πολύ καλά, και ξέρετε, αυτό επίσης ενισχύει και τις έρευνες που έχουμε στη διάθεσή μας, οι οποίες υποστηρίζουν ότι δεν μειώνεται ούτε η ευφυΐα, ούτε η δυνατότητα των ενηλίκων να σπουδάσουν και να επιτύχουν πράγματα. Γιατί στο παρελθόν θεωρούσαμε ότι ο ενήλικος σταδιακά χάνει τις δυνατότητες του. Αυτά έχουν αποδειχτεί αβάσιμα, κύριε Κουνέλη. Όλοι μπορούν να σπουδάσουν μια χαρά. Σωστά. Πολύ ωραία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, ευχαριστούμε. Εγώ σας ευχαριστώ και είμαι στη διάθεσή σας. Καλή συνέχεια στο έργο σας. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Γεια σας. Χαίρετε, χαίρετε. Ακούσαμε λοιπόν πολύ ενδιαφέροντα πράγματα από τον κύριο Παλιό σχετικά με το Ελληνικό Ανοιχτό Πανεπιστήμιο. Νομίζω ότι μπορούμε να δούμε και έναν ιδιωτικό φορέα, ο οποίος αξιοποιεί έτσι τις νέες τεχνολογίες στην εκπαίδευση. Είναι οι Ακαδημίες Δικτύωσης Cisco. Δεν τις επιλέξαμε τυχαία, θα πρέπει να πούμε, γιατί οι Ακαδημίες Δικτύωσης Cisco δραστηριοποιούνται στο νησί μας. Δραστηριοποιούνται και χρησιμοποιούν τις τεχνολογίες πληροφορικής και επικοινωνιών στη διαδικασία εκπαίδευσής τους. Υπάρχει λοιπόν ένα εκπαιδευτικό πρόγραμμα, το Cisco Networking Academy, το οποίο παρέχει τη δυνατότητα σε μαθητές αλλά και ενήλικες, έτσι, να μάθουν και σε φοιτητές πανεπιστημίου. Και σε φοιτητές, να μάθουν πολλά πράγματα σχετικά με το hardware και το software των υπολογιστών, αλλά και με τα δίκτυα, που επίσης είναι πολύ σημαντικό στις μέρες μας. Γιατί όσο πολαίνουν οι συσκευές, και αυτό το βλέπουμε και μέσα στο σπίτι μας, έτσι. Δεν είναι ανάγκη να είσαι σε επιχείρηση. Πολαίνουν οι συσκευές, θέλεις κάτι να τα συνδέει όλα αυτά. Απαιτείται και η ανάγκη το να έχουμε γνώσεις, να τα υποστηρίξουμε. Ακριβώς. Γιατί δεν μπορούμε να είμαστε συνέχεια στην κλίση κάποιου τεχνικού. Και κυρίως ο τεχνικός δεν μπορεί να το βρει το βράδυ, δεν μπορεί να το βρει την ώρα που εσύ τον χρειάζεσαι. Σωστά. Πολλές φορές. Να πούμε δύο λόγια για την εταιρεία Cisco. Η εταιρεία Cisco, σε συνεργασία με εκπαιδευτικούς και επιχειρηματικούς, κυβερνητικούς και κοινωνικούς οργανισμούς σε όλο τον κόσμο, έχει φτιάξει αυτό το ακαδημαϊκό πρόγραμμα. Όσο αφορά το αντικείμενο της Cisco System, είναι πολυεθνική εταιρεία κατασκευής προϊόντων δικτύωσης και επικοινωνιών. Το εκπαιδευτικό κομμάτι είναι μία από τις δραστηριότητες. Μία από τις δραστηριότητες. Το 1984 ιδρύθηκε η εταιρεία. Η έδρα της είναι στο Σαν Χωσέ της Καλιφόρνιας των Ηνωμένων Πολιτειών και ιδρύθηκε από τον Μποζάκ, τον Λέρνερ και τον Τροιάνο. Ενώ τα έσοδά της ανέρχονται στα 36 περίπου δισεκατομμύρια δολάρια. Και έχει και 63... απασχολεί αρκετές χιλιάδες. 63.756 εργαζόμενους, κοντά 64.000 ανθρώπους. Ναι, έτσι. είναι πάρα πολλοί οι εργαζόμενοι εκεί. Όπως έχουν καταγραφεί τον Οκτώβριο που μας πέρασε, όχι... πρόσφατα. Ναι. Να πούμε ότι οι Ακαδημίες Δικτύωσης Cisco είναι το πρόγραμμα το οποίο προωθεί τη γνώση σε τεχνολογίες δικτύωσης και επικοινωνιών, όπου όλοι οι σπουδαστές έχουν πρόσβαση σε μια υψηλής ποιότητας διδακτέα ύλη, δηλαδή ενώ τα μαθήματα γίνονται μέσα στις τάξεις, έχουν τη δυνατότητα το εκπαιδευτικό υλικό να το αναζητούν μέσα από το ίντερνετ σε ένα συγκεκριμένο ιστότοπο. Ο οποίος μάλιστα δουλεύει με κωδικούς, μπαίνει ο καθένας με τους δικούς του κωδικούς, βλέπει αυτά που ενδιαφέρεται. Σωστά. Να πούμε λοιπόν το site των Ακαδημιών είναι το Cisco, να το πληκτρολογήσουμε εδώ. Ναι, για να δούμε πού ακριβώς μπορεί να μπει κάποιος. Cisco.netacad.net. Χωρίς www μπροστά. Χωρίς www. HTTP και κατευθείαν Cisco.net acad.net.